Ένα αναπηρικό αμαξίδιο που προχωρά αργά μέσα στο πλήθος. Μία μάνα γονατισμένη με τα δάκρυά της να βρέχουν το μάρμαρο του ναού. Και ξαφνικά, μία κραυγή σκίζει την ησυχία. Το μικρό παιδί που οι γιατροί είχαν καταδικάσει σε ισόβια παράλυση πιάνει την εικόνα, σφίγγει τα πόδια του και σηκώνεται όρθιο. Αν πιστεύεις ότι τα θαύματα των Ευαγγελίων ανήκουν σε μια άλλη εποχή, στάσου. Άκουσε σήμερα τις καθηλωτικές ομολογίες ανθρώπων που βρέθηκαν εκεί, εκείνη την Άγια στιγμή, και που είδαν με τα μάτια τους την απόλυτη ανατροπή των νόμων της ιατρικής. Στην Ορθόδοξη πίστη μας, τα παιδιά έχουν μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά του Θεού. Η αθωότητά τους και η καθαρή τους ψυχή γίνεται ο πιο φωτεινός αγωγός για να φανερωθεί η Θεία Χάρη. Όταν ένας γονιός φτάνει στο σημείο να αφήσει πίσω του κάθε ελπίδα από τα ανθρώπινα μέσα και παραδίδει το παιδί του στην αγκαλιά της Παναγίας ή των Αγίων μας, τότε ο ουρανός ανταποκρίνεται. Σήμερα θα ακούσετε συγκλονιστικές, αληθινές μαρτυρίες από μεγάλα προσκυνήματα της Ελλάδας, όπου η παράλυση νικήθηκε ακαριαία, αφήνοντας εκατοντάδες προσκυνητές και γιατρούς να κλαίνουν από συγκίνηση μπροστά στο μεγαλείο του Θεού. Η πρώτη καθηλωτική ομολογία έρχεται από το νησί της Μεγαλόχαρης, από την Τίνο, και έχει καταγραφεί από τα επίσημα αρχεία του Ιερού Ιδρύματος. Ήταν 15 Αυγούστου, η μεγάλη γιορτή της Παναγίας, και ο ναός ήταν γεμάτος από χιλιάδες πιστούς. Ανάμεσά τους μια οικογένεια από τη Μακεδονία με το 7χρονο αγοράκι του, τον Κωστάκη, ο οποίος λόγω μιας σπάνιας νευρολογικής πάθησης ήταν καθυλωμένος σε αναπηρικό καροτσάκι, χωρίς καμία αίσθηση στα κάτω άκρα. Η μάνα του τον είχε ανεβάσει στα χέρια τα σκαλιά του ναού. Την ώρα που η λιτανία της θαυματουργής εικόνας περνούσε πάνω από τους ξαπλωμένους πιστούς, το καροτσάκι του Κωστάκη βρισκόταν στην πρώτη γραμμή. Καθώς η εικόνα πέρασε από πάνω του, το παιδί ένιωσε, όπως ομολόγησε αργότερα, ένα δυνατό ρεύμα να διαπερνά την πλάτη του. Χωρίς να καταλάβει πώς, έπιασε τα μπράτσου του καθίσματος, έβαλε δύναμη στα πόδια του και στάθηκε όρθιο. Η μάνα του έβγαλε μια κραυγή που πάγωσε όλο το πλήθος. «Περπατάει! Το παιδί μου περπατάει!» Ο μικρός έκανε τα πρώτα του σταθερά βήματα προς την εικόνα, ενώ οι γύρω προσκυνητές ξέσπασαν σε λυγμούς και χειροκροτήματα, ψάλλοντας το άξιον εστί. Η δεύτερη συγκλονιστική ομολογία μας μεταφέρει στην Ιερά Μονή Αγίας Μαρίνας στην Άνδρο, ένα μοναστήρι γνωστό για τα μέτρητα θαύματά του στα μικρά παιδιά. Ένα ζευγάρι είχε φτάσει εκεί με την 5χρονη κόρη του, τη Μαρία, η οποία μετά από ένα σοβαρό ατύχημα είχε υποστεί βαριά βλάβη στη σπονδυλική στήλη, και οι γιατροί είχαν αποκλείσει κάθε πιθανότητα να ξανασταθεί στα πόδια της. Οι γονείς, γεμάτοι πόνο, την είχαν ακουμπήσει στο πάτωμα, μπροστά στην εικόνα της Αγίας Μαρίνας κατά τη διάρκεια της παράκλησης. Καθώς ο ιερέας διάβαζε τις ευχές, η μικρή Μαρία άρχισε να κοιτάζει επίμονα την εικόνα. Ξαφνικά άπλωσε τα χέρια της και είπε καθαρά: «Μαμά, η θεία βγαίνει από το κάδρο και μου κρατάει τα χέρια». Πριν οι γονείς προλάβουν να αντιδράσουν, το παιδί ανασηκώθηκε. Πάτησε στα πόδια του και άρχισε να περπατάει προς το ιερό. Οι πιστοί που βρίσκονταν εκείνη την ώρα στο ναό έμειναν άφωνοι. Ο γιατρός της οικογένειας, όταν εξέτασε το παιδί μετά την επιστροφή τους, δήλωσε συγκλονισμένος ότι η αποκατάσταση των ιστών της σπονδυλικής στήλης ήταν ιατρικά ανεξήγητη. Η τρίτη και τελευταία καθηλωτική ομολογία έρχεται από τον Προκόπη της Ευβοίας, στο προσκύνημα του Αγίου Ιωάννη του Ρώσου. Ένας νεαρός άνδρας, ο Νίκος, που είχε μείνει παράλυτος μετά από τροχαίο ατύχημα, μεταφέρθηκε από τους φίλους του στο ναό. Ο Νίκος δεν πίστευε πολύ, αλλά πήγε για να κάνει το χατήρι της μητέρας του. Την ώρα που ο Νίκος ακούμπησε το κεφάλι του στο τζάμι της Λάρνακας, ένιωσε μια βαθιά ανάγκη να ζητήσει συγχώρεση. Εκείνη τη στιγμή, μπροστά στα μάτια των δεκάδων προσκυνητών που περίμεναν στην ουρά, ο Νίκος άρχισε να κινεί τα πόδια του. Σηκώθηκε όρθιος, αφήνοντας πίσω του το αμαξίδιο, και αγκάλιασε κατευθείαν τη μάνα του. Η ομολογία του Νίκου συγκλώνησε την περιοχή, καθώς όλοι γνώριζαν την κατάστασή του πριν μπει στο ναό. Ο ίδιος δήλωσε πως ο Άγιος δεν γιάτρεψε μόνο το σώμα μου, αλλά γιάτρεψε πρώτα και την άπιστη ψυχή μου. Αυτές οι καθηλωτικές ομολογίες δεν είναι απλά ιστορίες του παρελθόντος. Είναι η ζωντανή απόδειξη ότι ο Ιησούς Χριστός είναι αμετάβλητος και αιώνιος. Η φύση, η αγάπη και οι διδασκαλίες του δεν αλλάζουν ποτέ, μένοντας σταθερές σε όλο τον χρόνο, στο παρελθόν, στο παρόν και για πάντα. Τα θαύματα συμβαίνουν δίπλα μας, αρκεί να έχουμε τα μάτια της ψυχής μας ανοιχτά για να τα δούμε και την καρδιά μας έτοιμη να πιστέψει. Αν αυτή τη στιγμή περνάς μια δική σου δοκιμασία, αν νιώθεις ότι οι δυνάμεις σου εγκαταλείπουν,
ή αν προσεύχεσαι για την υγεία ενός παιδιού, μη χάνεις την ελπίδα σου. Εκεί που οι άνθρωποι σταματούν, εκεί ξεκινάει η αγάπη του Θεού. Αν αυτό το βίντεο άγγιξε την καρδιά σου, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι. Άφησε ένα σχόλιο με την προσευχή σου για όλα τα άρρωστα παιδιά του κόσμου. Και μοιράσου το με τους φίλους σου. Η χάρη, η προστασία και η ευλογία των Αγίων μας να είναι πάντα μαζί σας. Αμήν.